Καλησπέρα, παιδιά. Αυτό το βίντεο τώρα γίνεται γιατί έχω στο μυαλό μου να κάνω ένα άλλο. Ας το κάνω αμέσως μετά ή αύριο. Αν αυτό το βίντεο ανέβει, σημαίνει ότι το άλλο έχει ήδη γίνει, δεν πρόκειται να το πούμε και να μην γίνει, ναι. Αλλά επειδή έχω τόσο καιρό να κάνω βίντεο και επειδή μου έχετε πει ότι σας αρέσει, τουλάχιστον σε κάποιους, να μιλάμε και λιγάκι, ρε παιδί μου, να τσιλάρουμε, να σας λέω τα νέα μου γράφετε και κάποιοι στα σχόλια, κάποιοι στα προσωπικά μηνύματα, στο Instagram, θα μιλήσουμε γι' αυτό. Και γενικά μίλησα με αρκετούς από εσάς, ενώ έφυγα από το YouTube και το Instagram, κατέληξα να μιλάω με πολλά περισσότερα άτομα. Και ναι, οπότε είπα να κάνω και αυτά τα βιντεάκια που και που, να μιλάμε και λίγο. Έχω εδώ πέρα το χυμούλι μου, σε ένα μπυροπότηρο, γιατί είναι πρωί, προσπαθώ να προλάβω τη δροσιά, ρε παιδί μου. Γενικά είναι η χειρότερη περίοδος να κάνω βίντεο, μισώ το καλοκαίρι. Το απεχθάνομαι, ξέρω, ναι, εποχούλα, καλά πράγματα, θαλασσίτσα, το ένα τ' άλλο. Δεν είμαι καθόλου του καλοκαιριού. Είμαι φθινόπωρο, άνοιξη, χειμώνα, βάλε με όπου θες, όχι καλοκαίρι. Αλλά ναι, αποφάσισα να το ξαναδοκιμάσω με το YouTube. Αυτή τη φορά έχω valid λόγους, έχω σοβαρούς λόγους για τους οποίους δεν κάνω, ρε παιδί μου, βίντεο συχνά. Και ως έναν βαθμό, επειδή όλο λέω ότι θα ξανάρθω και δεν ξανάρχομαι, νιώθω ότι πρέπει, ρε παιδί μου, οφείλω, εντός πολλών εισαγωγικών, το ξέρω, να πω το γιατί. Δεν θα πω πολλά προσωπικά μου, απλά θα πω, ρε παιδί μου, κάποια βασικά. Γενικά, είμαι σε ένα πολύ μεταβατικό στάδιο της ζωής μου και αυτό δημιουργεί πολύ άγχος. Το άγχος αυτό μου έχει φέρει και κάποια προβληματάκια υγείας, τα οποία νομίζαμε ότι είναι πιο σοβαρά, χεστήκαμε πάνω μας, τελικά δεν είναι τόσο σοβαρά. Αλλά όλο αυτό, ρε παιδί μου, σε βάζει σε ένα τρυπάκι το οποίο αγχώνεσαι, ρε παιδί μου, λογικό. Τσεκάρω το κινητό να δω αν γράφει, γιατί κάποιες φορές σταματάει να ηχογραφεί. Προσπαθώ να ηχογραφήσω με αυτή τη βλακιούλα. Ναι. Τέλος πάντων, έχω λόγους σοβαρούς για τους οποίους δεν κάνω βίντεο, γιατί όντως τα πράγματα ήταν λίγο πολύπλοκα στη ζωή μου αυτόν τον καιρό. Κάποια καλά πολύπλοκα, κάποια κακά πολύπλοκα. Οπότε, ναι, μείναν όλα πίσω. Για τα οποία θα ήθελα να μιλήσω όμως είναι το Instagram, πρώτο-πρώτο, και θα το πω να μην το ξεχάσω. Κάπου εκεί στις αρχές του χρόνου έκλεισα το Instagram. Νομίζω officially το Φλεβάρι, αλλά είχα αρχίσει να μην ποστάρω και τέτοια από πολύ πριν. Και έσβησα περίπου 1.000 άτομα. Οπότε, επειδή είδα ότι πολλοί από εσάς μου ξανακάνατε έτοιμα φιλίας μετά από αυτό, ίσως γιατί νομίζατε ότι έγινε κατά λάθος ή αυτόματα από το Instagram και τέτοια, να ξεκαθαρίσω ότι όχι, παιδιά, έκλεισα το Instagram, τους διέγραψα όλους, διέγραψα το 90% των ατόμων που με ακολουθούσαν και το 80% των ατόμων που ακολουθούσα εγώ. Κράτησα κάποια άτομα παραπάνω, ρε παιδί μου, γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ. Είναι κάποιοι δημιουργοί οι οποίοι μου αρέσουν πάρα πολύ, με εμπνέουν. Είναι απίστευτες, τέλος πάντων, οι κοπέλες που συνεχίζω να ακολουθώ. Αλλά το διέγραψα το Instagram γιατί είχε καταντήσει αρκετά τοξικό για εμένα. Και γιατί σκρόλαρα και μου τρώγε χρόνο μπλα βλακίες αυτά. Και γιατί με εκνευρίζει πάρα πολύ το πώς λειτουργεί όλο αυτό με τον αλγόριθμο, το ότι είναι γεμάτο AI και όσα φίλτρα και να βάλω για AI και στο Instagram και στο Pinterest που έχει συγκεκριμένα ότι δεν θέλω να βλέπω AI, στα πετάει συνέχεια και με εκνευρίζει αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου. Γενικά δεν είμαι κατά του AI 100%. Δεν με νοιάζει τόσο πολύ όσο άνθρωποι νομίζουν. Απλά επειδή μιλάω γι' αυτό, ξέρεις, νομίζουν ότι με ενοχλεί πολύ. Δεν μ' αρέσει, δεν το χρησιμοποιώ. Θεωρώ ότι σε κάποιους χώρους δεν θα έπρεπε να υπάρχει, παράδειγμα στους καλλιτεχνικούς. Αλλά ένας ακόμα λόγος ο οποίος έκλεισα το Instagram ήταν και το ότι υπάρχει πολλή αρνητικότητα εκεί μέσα. Και υπάρχουν πολλές κλίκες, ξέρω εγώ, όπως και στη καθημερινή ζωή, whatever. Αλλά παράδειγμα σε χώρους τύπου εναλλακτικό στυλ και μεταφυσικό, δεν συνδέονται, απλά τυχαίνει να συνδέονται σε μένα, ή ακόμα και στο BookTok φάση, Instagram Talk, Book, Instagram. Αλλά γενικά ναι, το Instagram και γενικά τα κοινωνικά δίκτυα έχουν γίνει λίγο πολύ κλίκες και πρέπει συνέχεια να τα πηγαίνεις καλά με όλους και αλλιώς θα σε κάνουμε cancel και μην μπεις μία άποψη η οποία είναι διαφορετική. Ω Θεή, πώς τολμάς να έχεις διαφορετική άποψη εκεί μέσα. Πραγματικά, δηλαδή, δεν θα αναφέρω πού, πώς και γιατί, αλλά τέλος πάντων είπα τη γνώμη μου δημόσια σε ένα post για κάτι το οποίο εγώ δεν θεωρώ τόσο σωστό, ρε παιδί μου, και είπα τη γνώμη μου. Ήταν μια κριτική προς αυτό που έβλεπα, αλλά πολύ
με σεβασμό δοσμένη, ρε παιδί μου. Και με... όχι απείλησαν, αλλά τέλος πάντων μου είπαν ότι πρόσεχε γιατί αυτό μπορεί να γίνει και μηνύσιμο. Δεν μπορεί, αλλά τέλος πάντων. Γιατί δεν είπα κάτι κακό, δεν έθιξα, δεν έβρισα, οτιδήποτε. Είπα μια γνώμη, παιδιά μου. Είπα μια γνώμη. Και μου είπαν ότι βγάζω και χολίτσα. Και μου το είπαν αυτά άτομα τα οποία εγώ έχω κάνει embrace, ξέρω εγώ, με το δικό μου τρόπο. Δηλαδή, έχω μιλήσει για αυτά. Και τα έχω προτείνει σε πολύ κόσμο, ειδικά σε PM, ξέρω εγώ. Γιατί σε προσωπικά μηνύματα, όταν ξέρω τον άλλον τον οποίο βλέπω, με τον οποίο μιλάω, συγγνώμη, προτείνω πιο εύκολα άτομα, γιατί μπορώ να πω ότι εντάξει, αυτό το άτομο έχουμε μιλήσει, έχουμε πει 10 πράγματα, καταλαβαίνω ότι θα του προτείνω αυτό και θα καταλάβει ότι ναι, δεν συμφωνώ με όλα όσα λέει το άτομο και θα φιλτράρει μόνο του και το ένα και το άλλο. Αλλά anyway, ναι. Αλλά anyway, ναι, αυτό έγινε λίγο αφού αποφάσισα να κλείσω το Instagram, γιατί ναι, μεν έκλεισα το Instagram, αλλά το είχα ανοιχτό για τα άτομα τα οποία, ρε παιδί μου, ήθελα να μιλάω σε Messenger και που έμπαινα και στο feed. Τώρα αυτό έχει γίνει λίγο παραπάνω βέβαια, τώρα μπαίνω και στο feed κανονικά, δεν έχω ποστάρει απολύτως τίποτα, το προφίλ είναι ιδιωτικό, αλλά δεν ποστάρω ούτε σε στενούς και τέτοια. Σκέφτομαι να το ξανανοίξω. Και γιατί σκέφτομαι να το ξανανοίξω? Γιατί δεν μ' αρέσει που μου χάλασε κάτι που αγαπάω, όπως το να μοιράζομαι φωτογραφία και βίντεο, το περιτύλιγμα. Δηλαδή το AI, ο αλγόριθμος, οι κλίκες, το ότι whatever, το ότι δεν σε βλέπουν πολύ, ποτέ δεν με νοιάζει, γιατί δεν είναι ότι το κάνω για να αναπτυχθώ στα κοινωνικά δίκτυα, το κάνω γιατί μ' αρέσει. Δηλαδή, όπως βλέπω εγώ άλλους και λέω «Wow, τι ωραία φωτογραφία, inspired, whatever, ξέρω εγώ». Και θέλω να μπω κι εγώ σε αυτό τον κύκλο και σε αυτό το τρυπάκι του να δημιουργώ πάλι, ρε παιδί μου. Γιατί παλιά είχα πολλά άτομα με τα οποία δημιουργούσαμε μαζί, αλλά μετά κόψαμε επαφές και πρώτον δεν έχω άτομα με τα οποία να δημιουργώ μαζί. Κανείς δεν θέλει να γίνει μοντέλο, apparently. Αλλά ναι, τέλος πάντων, για να κλείσουμε με το Instagram, σκεφτόμουν μήπως και το ξαναρχίσω. Να φτιάξω μια καινούργια σελίδα, να είναι μια σελίδα μόνο για συγκεκριμένα πράγματα που θέλω εγώ να μοιράζομαι, για να με βοηθήσει και να κάνω φωτογραφία και τέτοια. Χρησιμοποιώ και το Pinterest, αλλά το Pinterest δεν μου αρέσει καθόλου ο τρόπος με τον οποίο... Βέβαια, ούτε το Instagram είναι καλό σε αυτό. Ο τρόπος με τον οποίο μπαίνουν οι φωτογραφίες και τέτοια, ρε παιδί μου. Δεν τρελαίνομαι. Ναι, θα συνεχίσω να το χρησιμοποιώ, αλλά δεν είναι το fave μου, ρε παιδί μου. Το Instagram ήταν λίγο πιο ωραίο. Και μπορείς να βρεις πολύ πιο εύκολα άτομα και να τα ακολουθείς και να βλέπεις εύκολα αυτά τα οποία ανεβάζουν. Δηλαδή, μπορώ να έχω εγώ, ρε παιδί μου, τους ακόλουθους, να πατάω following και απλά να βλέπω τι έχουν ανεβάσει αυτοί οι οποίοι ακολουθώ. Στο Pinterest είναι λίγο πιο η αρχική σελίδα του είναι λίγο πιο τέλος πάντων. Αυτά λοιπόν για το Instagram. Τώρα έχω σημειώσει 2-3 πράγματα που θα ήθελα να αναφέρω. Όσον αφορά τα βιβλία και το cult και τέτοια, πολλές φορές σταματάω να κάνω βίντεο γιατί σταματάω να διαβάζω. Δηλαδή, αν δεν κάνω βίντεο για πολύ καιρό, να ξέρεις, υπάρχει μεγάλη περίπτωση να μην διαβάζω, οπότε λέω τι σκατά θα πω. Και δεν έχω γενικά όρεξη και έμπνευση για να ασχοληθώ με το θέμα. Τους τελευταίους μήνες έχω διαβάσει το πολύ ένα occult βιβλιαράκι. Και γενικά βιβλία έχω διαβάσει το πολύ 3, έχω αγοράσει 15. Είναι πρόβλημα. Όποιος ασχολείται με βιβλία ξέρει ότι έχω πρόβλημα με αυτό το πράγμα. Γιατί δεν γίνεται, έχει γεμίσει η βιβλιοθήκη, πρέπει να πάρω άλλη βιβλιοθήκη. Απ' την άλλη τώρα μετακομίζω, οπότε το να φτιάξω αυτό το σπίτι μου είναι... Τέλος πάντων, ναι. Αλλά είχα αφήσει πολύ τον εσωτερισμό και τον μυστικισμό. Είχα αφήσει το διάβολο, τα είχα αφήσει όλα, οπότε έξω και η έλλειψη βίντεο, ρε παιδί μου, κατάλαβες. Αυτό το βίντεο είναι ό,τι να είναι πραγματικά, αλλά ξέρω ότι κάποιοι ενδιαφέρεστε, οπότε είναι ok. Έχω ανοίξει το community tab, στο οποίο μπορείτε να ανεβάζετε κι εσείς. Απλά, παιδιά, με σεβασμό. Και θα προσπαθήσω να τα κάνω είτε με φιλτράρισμα, δηλαδή να τα βλέπω πρώτα και μετά να τα ανεβάζω και τέτοια. Έλεγα να ανεβάζετε κι εσείς κάποιους δημιουργούς οι οποίοι σας αρέσουν, κάποια άρθρα, κάποια ντοκιμαντέρ, κάποιες ειδήσεις. Γενικά, όποιος θέλει ό,τι θέλει ανεβάζει στο community, απλά αν είναι κάτι το οποίο θεωρήσω εγώ ότι δεν είναι καλό, θα το κατεβάσω και θα σου πω το λόγο, ρε παιδί μου.
Γιατί θέλω πολύ να έχουμε την ελευθερία του να μιλάμε και να μπορέσουμε να επικοινωνούμε λίγο και να βλέπουμε και τι θέλετε εσείς, ρε παιδί μου, να πείτε. Αλλά επειδή είναι ο χώρος μου, συνεχίζει να είναι ο χώρος μου, θεωρώ ότι έχω το δικαίωμα να βάζω, ρε παιδί μου, κάποια όρια στο τι θέλω εγώ να γίνεται εκεί μέσα. Αυτό. Που σιγά τα όρια που έχω, έτσι. Μη βρίζεις, μη χλεβάζεις, να σέβεσαι, να μην επιβάλλεσαι. Τελεία, ξέρω, whatever. Άλλο ένα το οποίο έγινε όσο έλειπα, εν μέρη, ήταν εκεί που έφευγα, ρε παιδί μου, και άλλο κινητό, είναι ότι πήρα μέρος σε ένα μάρκετ, το οποίο μου άφησε ανάμεικτες εντυπώσεις. Δεν με τρέλανε το γεγονός ότι υπήρχε πολύ το κλίμα του ότι είμαστε μια οικογένεια, είμαστε παραπάνω από μάρκετ και μετά πας εκεί και βλέπεις ότι είναι ένα μάρκετ, whatever, με τα καλά του, με τα αρνητικά του, ξέρω εγώ. Η διοργάνωση ήταν πολύ ευγενική, ρε παιδί μου, και όλα αυτά. Κάποια άτομα ήταν ευγενικά από εκεί, κάποια άλλα ήταν λίγο λιγότερο ευγενικά. Γενικά, όπου υπάρχουν άνθρωποι, υπάρχουν και αυτά τα θεματάκια, δεν είναι κάτι αυτό. Δεν ξέρω αν θα το ξανά έκανα με το μάρκετ. Γενικά, μου αρέσει πάρα πολύ να φτιάχνω πραγματάκια. Έφτιαχνα πριν αρχίσω να πηγαίνω σε μάρκετ, να έχω σε Vinted το ένα τ' άλλο και θα συνεχίσω να φτιάχνω ούτως ή άλλως. Δηλαδή, όλα τα κοσμήματά μου, ξέρω, τα φτιάχνω whatever. Έχω και ένα Vinted στο οποίο ανεβάζω πράγματα, ρε παιδί μου. Αλλά γενικά τα μάρκετ δεν ξέρω τι φάση. Γενικά δεν είμαι πολύ κοινωνικός άνθρωπος και έχω σκουριάσει και με τις κοινωνικές διαπροσωπικές σχέσεις και όλα αυτά, ρε παιδί μου. Αλλά θα ήθελα να μπορώ να ξεσκουριάσω λίγο, you know. Οπότε ναι, αυτά πάνω κάνω για σήμερα. Χαοτικό το βιντεάκι, το ξέρω. Και λίγο μεγάλο. Anyway, για update. Αλλά αυτά ήθελα να πω. Ό,τι θέλετε μου λέτε από κάτω. Αν ξαναανοίξω Instagram, δεν είμαι σίγουρη αν θα το πω. Υπήρχε περίπτωση να ανοίξω απλά ένα καινούριο και να μην το ανακοινώσω εδώ πέρα. Τώρα το σκέφτομαι, ρε παιδί μου. Γιατί θα ήθελα να το ανοίξω και να μην είναι καθόλου προσωπικό. Να είναι μόνο, ρε παιδί μου, φωτογραφίες μου, φωτογραφίες, βίντεο, το ένα τ' άλλο. Να δοκιμάσω αυτό το οποίο σνόμπαρα τόσο καιρό, τα reels, αλλά όχι με την άποψη του ότι, ξέρεις, τα απλά artistic, τα απλά καλλιτεχνικά. Μια όμορφη μουσική, ένα όμορφο πλάνο, τελεία. Όχι όλα τα υπόλοιπα. Δεν τα... πώς να κάνεις, μου βγάζε, επειδή ξαναμπήκα στο Instagram, πώς να κάνεις τον άλλον να προσέξει το βίντεο σου μέσα σε 10 δευτερόλεπτα, σε 5 δευτερόλεπτα. Στα 2 πρώτα δευτερόλεπτα πρέπει ο άλλος να του αρέσει το βίντεο, αλλιώς θα σκρολάρει. Τα μισώ αυτά τα πράγματα, γι' αυτό και δεν έχω ποτέ TikTok. Και τώρα τα βλέπω και στο Instagram και το μισώ. Αλλά τέλος πάντων, εγώ θα ανεβάζω ό,τι θέλω και δεν θα με νοιάζουν όλα αυτά. Είναι τόσο απλό. Anyway, λοιπόν, αυτά έχω να δηλώσω. Σε λίγες μέρες ανεβαίνει το άλλο το βιντεάκι που έφτιαξα, για να βλέπεις αυτό το έχω φτιάξει ήδη, το οποίο έχει να κάνει με τις διαφορές ανάμεσα σε τελετουργική μαγεία και λαϊκή. Το είδα στο αγγλόφωνο YouTube κόσμο και είπα να το φέρω και εδώ γιατί όχι. Γενικά θα το κάνω αυτό. Δεν θα φέρνω ποτέ κάτι ατόφιο προφανέστατα. Δεν θα πάρω ένα βίντεο, θα το κλέψω, θα το αντιγράψω και θα το κάνω. Αλλά παίρνω θέματα τα οποία υπάρχουν στο αγγλόφωνο YouTube και τα φέρνω εδώ γιατί θεωρώ ότι και μπορούμε να βρούμε κάτι διαφορετικό λόγω κουλτούρας και λόγω απόψεων και τέτοια, ρε παιδί μου. Οπότε, ναι, αυτά από μένα σήμερα και θα το πούμε την επόμενη φορά. Bye! Πόσο τέλειο είναι το ποτήρι μου. Είναι ο Lucifer. Ο κλασικός με την κάπα. Είναι για Belgian Ale, λέει. Εγώ έχω χυμό. Ή Blood of my enemies. Εσύ επιλέγεις τι είναι αυτό.